Σήμερα θα μάθουμε πώς μπορούμε να βρούμε το στίγμα μας πάνω σε ένα χάρτη. Τα πράγματα που θα χρειαστούμε είναι ένας χάρτης, ένα διπαράλληλο, ένα μαλακό μολύβι και η πηξίδα διόπτευσης. Το δεύτερο πράγμα που κάνουμε είναι ότι πρέπει να βρούμε ποια επιφανή σημεία από το χάρτη θα διοπτεύσουμε και τα σημειώνουμε. Σε αυτήν την περίπτωση έχουμε το ψαρολίμανο στη Λάρνακα και το λιμάνι της Λάρνακας. Και θα διοπτεύσουμε τους κόκκινους φάρους. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να γνωρίζουμε εξ αρχής είναι η μαγνητική απόκλιση που έχει ο χάρτης, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 5 μοίρες ανατολικό, που όταν είναι ανατολικό το προσθέτουμε από την πηξίδα για να βρούμε την πραγματική διόπτευση στο χάρτη και προχωρούμε στη διόπτευσή μας. Διοπτεύουμε από το ίδιο σημείο που βρισκόμαστε στο σκάφος σχεδόν ταυτόχρονα και τα δύο σημεία που έχουμε σημειώσει στο χάρτη. Και βλέπουμε ότι το ψαρολίμανο είναι στις 245 μοίρες η διόπτευσή μας και το λιμάνι Λάρνακας στις 315. Όπως έχουμε πει, το ανατολικό πάντοτε προστίθεται από την πηξίδα στο χάρτη, άρα το 245 γίνεται 250. Πάμε με το διπαράλληλό μας, το περνάμε από το κέντρο του ανεμολογίου που έχει ο χάρτης στις 250 μοίρες και κρατώντας σταθερό το ακίνητο σημείο ξεκινάμε να πάμε στο σημείο που έχουμε διοπτεύσει. Εκεί χαράζουμε μία γραμμή πάνω στο χάρτη και σημειώνουμε και τη διόπτευση που έχουμε κάνει. Και όσον αφορά τώρα η διόπτευση στο λιμάνι Λάρνακας που ήταν 315 συν 5 ανατολικό που είναι η μαγνητική απόκλιση, άρα 320, πάλι περνάμε από το κέντρο του ανεμολογίου κρατώντας σταθερό το ακίνητο σημείο και ξεκινάμε με τον ίδιο τρόπο για να περάσουμε από το σημείο μας. Εκεί που έχουμε βρει το σημείο πάλι χαράζουμε μία γραμμή και εκεί που τέμνονται οι γραμμές είναι το σημείο που βρισκόμαστε. Ευχαριστώ.